Καλή σας μέρα. Χαίρετε. Καλώς ορίσατε στο μάθημα 55. Είναι μια ευκαιρία για να θυμηθούμε και να κατανοήσουμε λίγο περισσότερο ότι εμείς δημιουργούμε τη ζωή μας. Εμείς δημιουργούμε το πεπρωμένο μας. Εμείς δημιουργούμε τον κόσμο και αν θέλουμε μπορούμε να τον αλλάξουμε. Πώς? Ας δούμε κάποιες ιδέες που ήδη τις έχουμε εξετάσει από λίγο διαφορετική σκοπιά. Μάθημα 55. Έχουμε τις επαναλήψεις των μαθημάτων 21-25. Είμαι αποφασισμένη να δω τα πράγματα διαφορετικά. Ό,τι βλέπω τώρα δεν είναι παρά σημεία ασθένειας, καταστροφής και θανάτου. Αυτό δεν μπορεί να είναι ό,τι ο Θεός δημιούργησε για τον αγαπημένο του Υιό. Το ίδιο το γεγονός ότι βλέπω τέτοια πράγματα είναι απόδειξη ότι δεν καταλαβαίνω τον Θεό. Επομένως, δεν καταλαβαίνω ούτε τον Υιό. Ό,τι βλέπω μου λέει ότι δεν γνωρίζω ποιος είμαι. Είμαι αποφασισμένη να δω τα σημεία που καταμαρτυρούν την αλήθεια για μένα, παρά εκείνα που μου δείχνουν μια ψευδαίσθηση του εαυτού μου. Άρα εδώ Μαρία μου μας λέει ότι ο κόσμος που βλέπουμε γύρω μας, ένας κόσμος επιθετικότητας, θανάτου, ασθένειας, πανδημίας, είναι κάτι που δεν δημιούργησε ο Θεός. Σίγουρα δεν δημιούργησε ο Θεός και είμαι αποφασισμένη να δω τα πράγματα διαφορετικά. Δηλαδή αυτό που βλέπω εκεί έξω, όπως το βλέπω αυτή τη στιγμή, είναι ένα κόσμος που πάσχει και χρειάζεται θεραπεία. Όχι τιμωρία, όχι επίθεση, αλλά θεραπεία. Αυτό ήδη είναι μια άλλη ματιά. Βέβαια. Θα προχωρήσουμε στην Ναι. επόμενη καρδέλα. Ό,τι βλέπω είναι μια μορφή εκδίκησης, αυτή η παράξενη ιδέα που είχαμε ξαναεξετάσει. Ο κόσμος που βλέπω δεν είναι η αναπαράσταση σκέψεων αγάπης, είναι προφανές. Είναι μια εικόνα επίθεσης του κάθε πράγματος εναντίον κάθε πράγματος. Είναι οτιδήποτε άλλο παρά μια απεικόνιση της αγάπης του Θεού και της αγάπης του Υιού Του. Είναι οι δικές μου επιθετικές σκέψεις όμως που προξενούν αυτή την εικόνα. Οι γεμάτες αγάπη σκέψεις μου υπάρχουν επίσης και αυτές θα με σώσουν από αυτή την αντίληψη του κόσμου και θα μου δώσουν την ειρήνη που ο Θεός θέλησε να έχω. Μας λέει λοιπόν ότι μέσα στο νου μας υπάρχουν οι επιθετικές μας σκέψεις που προβάλλονται προς τα έξω και δημιουργούν ένα κόσμο επιθετικό, αλλά παράλληλα υπάρχουν μέσα μας και οι σκέψεις αγάπης που έχει ο Θεός βάλει μέσα μας, οι οποίες όταν επίσης κοιτάξουμε τον κόσμο μέσα από αυτές, ο κόσμος αλλάζει. Ναι, και η έννοια της εκδίκησης εδώ αναφέρεται στο ότι επειδή είμαι διαχωρισμένη, επειδή ο καθένας μας είναι ένας ιδιαίτερος εαυτός και υπερασπίζεται την ιδιαιτερότητά του, τα ιδιαίτερα ατομικά του συμφέροντα, έχει ήδη διαχωριστεί από τους άλλους και περιμένει από τον έξω κόσμο επίθεση για αυτό που ήδη έχει κάνει αυτός. Ναι, Γι' αυτό και είναι ένας κόσμος όχι μόνο απειλής, αλλά βαθύτερα από αυτό είναι σαν να περιμένω ότι θα μου επιτεθεί, επειδή πρώτος έχω επιτεθεί έχω εγώ. επιτεθεί. Αλλά μπορώ να διαφύγω από τον κόσμο αυτόν. Μπορώ να διαφύγω εγκαταλείποντας τις επιθετικές σκέψεις. Εδώ έγκυται η σωτηρία και πουθενά άλλο. Χωρίς επιθετικές σκέψεις δεν θα μπορούσα να δω έναν κόσμο επίθεσης. Σκεφτείτε το αυτό. Εάν δεν έχω καθόλου επιθετικές σκέψεις, μπορώ να αναγνωρίσω την επιθετικότητα. Πρέπει να υπάρχει ήδη η ιδέα της επίθεσης μέσα στο νου μας ή της καλοσύνης ή της χαράς για να μπορώ να τα αναγνωρίσω. Δηλαδή, αν θα πω μήλο, θα πρέπει να υπάρχει ήδη ένα αρχείο με μήλο για να αναγνωρίσω το μήλο εκεί έξω. Ακριβώς. Καθώς η συγχώρεση επιτρέπει στην αγάπη να επιστρέψει στην αντίληψή μου, θα δω έναν κόσμο ειρήνης, ασφάλειας και χαράς. Και είναι αυτό που επιλέγω να δω στη θέση αυτού που βλέπω τώρα. Εδώ λοιπόν και από το μάθημα 22 και από το μάθημα 23 κάνουμε μία δήλωση και από το μάθημα 21 που μας έχει πει ότι θέλω να δω τα πράγματα διαφορετικά, ότι θέλω να ξεφύγω, να διαφύγω, να δραπετεύσω από τον τρόπο που σκέφτομαι που είναι επιθετικός. Ναι, Θέλω να εγκαταλείψω τις επιθετικές σκέψεις. Και τώρα γνωρίζω ότι δεν θα μείνει κενό. Γιατί θα έρθουν να πιάσουν τον τόπο αυτό οι άγιες σκέψεις που είναι στον ορθό νου. που είναι ειρήνη και χαρά. Ναι. Ας δούμε όμως πώς φτιάχνουμε την πραγματικότητά μας για άλλη μια φορά. Αυτή είναι μια σκηνή θεάτρου τελικά.
Ο εξωτερικός κόσμος, όπως τον βλέπει το εγώ είναι εχθρικό και βλέπει έναν κόσμο εχθρικό, επίφοβο και ατελή. Άρα βλέπει μια θεατρική παράσταση να εκτελήσεται εκεί μπροστά, δείχνει ενόχους, ατελείς, εχθρικούς και βεβαιώνεται ότι αυτός ο κόσμος είναι εχθρικός, γιατί κοιτάζει μόνο το προφανές, μόνο ότι είναι μπροστά στη σκηνή. Αλλά στα παρασκήνια είναι η ενοχή του εγώ η αιτία για την εχθρότητα που βλέπω. Στα παρασκήνια το εγώ κρύβει τη δική του εχθρότητα για τον κόσμο και για τον εαυτό. Έχει μέσα του θυμό, παράπονα, επίθεση και όλα αυτά τα προβάλλει προς τον κόσμο, δηλαδή τα εμφανίζει μπροστά στη σκηνή και λέει «Ιδού, ένας κόσμος πόνου, επίθεσης, πολέμου, εχθρότητας». Και από αυτόν τον κόσμο κινδυνεύω. Αυτός ο κόσμος επιτίθεται στο εύσυν μου. Δεν φταίω εγώ γι' αυτό. Φταίει ο κόσμος. Ο κόσμος λοιπόν καταλήγει να είναι ο θήτης και εγώ να είμαι το θύμα του κόσμου. Ακριβώς. Δεν αντιλαμβάνομαι τα δικά μου καλύτερα συμφέροντα. Πώς θα μπορούσα να αναγνωρίσω τα δικά μου καλύτερα συμφέροντα, αφού δεν γνωρίζω ποιος είμαι? Δηλαδή δεν είμαι η ταυτότητα που νομίζω, ούτε η ρόλη μου. Ότι νομίζω ότι είναι τα καλύτερά μου συμφέροντα, απλώς με δεσμεύει πιο πολύ στον κόσμο των ψευδαισθήσεων. Είμαι πρόθυμος να ακολουθήσω τον οδηγό που ο Θεός μου έχει δώσει για να ανακαλύψω ποια είναι τα δικά μου καλύτερα συμφέροντα, αναγνωρίζοντας ότι δεν μπορώ να τα αντιληφθώ μόνος μου. Και γιατί δεν μπορώ να δούμε την επόμενη καρτέλα, Μαρία μου? Γιατί πατάω γκάζι φρένο ταυτόχρονα. Η αντίληψή μας είναι περιορισμένη και οι στόχοι μας αλληλοσυγκρουόμενοι, ακόμη και για το ίδιο θέμα. Δηλαδή, έχω αβεβαιότητα μέσα μου. Τι είναι το καλύτερο για μένα την εκάστοτε στιγμή? Θέλω να κάνω αυτό, αλλά θέλω να κάνω και το αντίθετο. Θέλω να κινηθώ και θέλω να μείνω και ακίνητη. Να πάρω αυτή την απόφαση, αλλά διστάζω κιόλα. Άρα, έχουμε δύο διαφορετικούς οδηγούς μέσα στο νου μας, που μας κυριολεκτικά βιώνουμε γκάζι φρένο κάθε στιγμή μας. Ακριβώς. Και κάποια απόφαση, κάτι που έχουμε κάνει πριν από χρόνια, τώρα μπορούμε να δούμε ότι ήταν λάθος, δεν έπρεπε να το έχουμε κάνει. Ή κάτι που κάνουμε σήμερα και δεν είμαστε σίγουροι, μπορεί να δούμε στο μέλλον ότι ήταν καλό αυτό που κάνουμε. Ήτανε σωστό, ναι. Άρα πρέπει να κάνουμε μια παραδοχή. Ότι πραγματικά δεν ξέρουμε ποιο είναι το καλύτερο για μας. Πάμε ψάχνοντας. Ανιχνεύουμε. Αλλά δεν είμαστε καθόλου σίγουροι. Άρα δεν ξέρουμε ποιος είμαστε. Δεν ξέρω ποιος είμαι. Ποια είμαι. Γιατί αν ήξερα, θα ήξερα και ποιο είναι το συμφέρον μου. Ποιο είναι το σωστό για μένα. Ακριβώς. Αλλά υπάρχει κάτι μέσα μας που ξέρει, έτσι. Ναι, υπάρχει. Ο οδηγός αυτός που λέει ότι μας έχει δώσει ο Θεός, που είναι το πνεύμα μέσα μας, όπου είναι και ο αληθινός εαυτός. Είμαι πρόθυμη λοιπόν να ακολουθήσω τον οδηγό που ο Θεός μου έχει δώσει, για να ανακαλύψω ποια είναι τα δικά μου καλύτερα συμφέροντα, αναγνωρίζοντας ότι δεν μπορώ να τα αντιληφθώ μόνη μου. Πολύ βασικό αυτό. Ότι δεν μπορώ να αντιληφθώ μόνη μου, δεν μπορώ να γνωρίσω μόνη μου ποια είναι τα καλύτερα μου συμφέροντα, ποιο είναι το σωστό για μένα. Γιατί δεν μπορώ άραγε? Γιατί δεν γνωρίζω ποιος είμαι. Δεν γνωρίζω ποιος είμαι, δεν έχω όλη τη θέαση όλης της ιστορίας, το πριν, το μετά, τις συνέπειες, τις αλληλεπιδράσεις. Δεν βλέπω καν ολόκληρο το σύμπαν. Δεν ξέρω για μένα που ήμουν πριν έρθω, που θα πάω μετά. Γνωρίζω ένα πολύ μικρό, περιορισμένο κομμάτι της ιστορίας μου και πάλι, επειδή ένα πολύ μεγάλο μέρος του νου είναι υποσυνείδητο, αποθυμένο ή ό,τι άλλο έχει χρησιμοποιηθεί σαν μηχανισμός άμυνας, δεν γνωρίζω ούτε και σήμερα καλά-καλά τον εαυτό μου σε αυτά που κάνω. Άρα, επειδή ο νους μας είναι διχασμένος εσωτερικά και έχουμε τον ορθό νου που πάντα είναι εκεί την αρχή της δημιουργίας και τον λάθος νου, η κατάσταση αυτής της σύγχυσης μέσα μας μπερδεύει. Και αυτό είναι το σχήμα πάνω στο οποίο βρίσκουμε τις απαντήσεις που θέλουμε ή η περισσότερη κατανόηση. Βλέπουμε εδώ το νου τον διαχωρισμένο σε λάθος νου με οδηγό το εγώ. Εδώ είναι η ταυτότητά μου που δεν ξέρω ποιος είμαι. Γεμάτη ενοχή ή φόβο, που ο φόβος μετατρέπεται σε θυμό. Και επειδή δεν αντέχεται αυτός ο εαυτός με τόση ενοχή λόγω του διαχωρισμού, προβάλλει προς τα έξω
τον φόβο του, ο οποίος μετατρέπεται σε θυμό και τώρα ο κόσμος των μορφών είναι αυτός ο οποίος φταίει για αυτά τα οποία νιώθω μέσα μου. Άρα οι επιλογές που κάνω, οι αποφάσεις που επιχειρώ να πάρω όταν είμαι εστιασμένη στον λάθος νου με οδηγό το εγώ, θα είναι λανθασμένες. Δίκαια λοιπόν δεν ξέρω ποια είναι τα καλύτερα συμφέροντά μου. Βέβαια. Επίσης, δίκαια από μια άποψη νιώθω ότι θα μου επιτεθούν. Αλλά βλέπω ότι πρώτα εγώ εδώ μέσα έχω επιτεθεί. Έχω φιλοξενώ σκέψεις επιθετικές. Επειδή δεν τις αντέχω μέσα, γυρίζω και τις προβάλλω προς τα έξω. Και μετά νομίζω ότι αυτές επιστρέφουν μέσα. Αλλά μας λένε τα μαθήματα θαυμάτων ότι έχω και τον άλλο οδηγό, μας το θυμίζουν. Πάρα πολλοί άνθρωποι περνάνε όλη τους τη ζωή χωρίς να έχουν επίγνωση αυτής της άλλης φωνής που είναι πάντα εκεί. Όχι εκτάκτως μόνο όποτε και αν, είναι σταθερά εκεί. Άρα τα μαθήματα θαυμάτων μας προτείνουν να στρεφόμαστε συνεχώς σε αυτή τη φωνή, γιατί αυτός ο οδηγός ξέρει ποια είναι τα καλύτερα συμφέροντά μας. Το πνεύμα που είναι μέσα μας. Ναι. Μας ζητάει λοιπόν να κάνουμε αυτό το πέρασμα από τον λάθος νου στον ορθό νου, με οδηγό το Άγιο Πνεύμα, και τότε θα έχουμε αυτή την ειρήνη την οποία ψάχνουμε όλοι. Και αν τυχόν κάνουμε λάθη ή για όλα τα λάθη που έχουμε κάνει ή για όλες τις ενοχές που έχουμε, υπάρχει λύση που λέγεται συγχώρεση. Για μας και για τους άλλους. Ακριβώς. Να δούμε παρακάτω. Βέβαια. Όταν λοιπόν είμαστε εστιασμένοι στον λάθος νου, δεν γνωρίζουμε το λόγο για οτιδήποτε. Για μένα ο σκοπός όλων των πραγμάτων είναι να αποδείξουν ότι οι ψευδαισθήσεις για τον εαυτό μου είναι πραγματικές. Είναι γι' αυτό το σκοπό που προσπαθώ να χρησιμοποιήσω όλους και όλα. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο πιστεύω ότι ο κόσμος, ο υλικός, υπάρχει. Επομένως δεν αναγνωρίζω τον πραγματικό του σκοπό. Ο σκοπός που έχω δώσει στον κόσμο έχει οδηγήσει σε μια εικόνα τρόμου. Ας ανοίξω το νου μου στον πραγματικό σκοπό του κόσμου, αποσύροντας το σκοπό που εγώ του έχω δώσει και μαθαίνοντας την αλήθεια γι' αυτόν. Αυτή η θέση εδώ είναι πραγματικά μια συγκλονιστική θέση. Γιατί αυτό που μας λέει, να ξαναδούμε λίγο το σχήμα, είναι ότι αυτός ο κόσμος που τον θεωρώ ότι είναι έξω. Όπως έχουμε πει σε άλλο μάθημα, στην πραγματικότητα δεν είναι έξω αυτός ο κόσμος. Αυτός ο κόσμος είναι μέσα στο νου μας, στον λάθος νου. Αν μπορούμε να τον δούμε έτσι. Αυτός ο κόσμος είναι μέσα στο νου. Και έχω διαχωρίσει, εδώ υπάρχει ένα σύνορο στον κόσμο ανάμεσα στον κόσμο των μορφών και στον λάθος νου, ένα σύνορο, και νομίζω ότι αυτός ο κόσμος είναι έξω μου. Στην πραγματικότητα είναι μέσα μου αυτός ο κόσμος, αυτές οι μορφές έχουν επενδυθεί από την ποιότητα των συναισθημάτων και των σκέψεων χωρίς αγάπη, και μου λέει, το που μας λέει το συγκλονιστικό είναι ότι φτιάξαμε αυτόν τον κόσμο για να μπορέσουμε να κάνουμε ακριβώς αυτή την επένδυση, δηλαδή να γλιτώσουμε από τις ενοχές του διαχωρισμού. Δηλαδή, αυτός ο κόσμος εξυπηρετεί αυτόν τον σκοπό. Αυτό είναι το συγκλονιστικό. Δεν εξυπηρετεί άλλον σκοπό, εκτός κι αν το Άγιο Πνεύμα, ακολουθήσει το Άγιο Πνεύμα και θα του δώσει έναν άλλο σκοπό αυτού του κόσμου. Και καταρχάς, ότι βρίσκομαι αντί να πω ότι βρίσκομαι σε ένα επιθετικό κόσμο, θα πω ότι βρίσκομαι σε ένα σχολείο για να μάθω να σκέφτομαι διαφορετικά. Αξιοποιεί λοιπόν το Άγιο Πνεύμα ό,τι έχουμε κατασκευάσει για να μας φτιάξει έξοδο κινδύνου με τα υλικά κατασκευής αυτού του κόσμου. Ναι, εγώ. Και να δω, κάνουμε μία ανακεφαλαίωση των ασκήσεων που είδαμε σήμερα. Όποια από αυτές σας εμπνέει περισσότερο, κρατήστε την για συντροφιά σας όλη την ημέρα, αλλά επισκοπήστε ξανά πριν κοιμηθείτε όλες τις ιδέες αυτές. Είμαι αποφασισμένη να δω τα πράγματα διαφορετικά. Ό,τι βλέπω είναι μια μορφή εκδίκησης. Μπορώ να διαφύγω από αυτόν τον κόσμο εγκαταλείποντας τις επιθετικές σκέψεις. Δεν αντιλαμβάνομαι τα δικά μου καλύτερα συμφέροντα και δεν γνωρίζω το λόγο για τον οποίο οτιδήποτε υπάρχει. Να θυμηθούμε, καθώς βλέπουμε εδώ μάλλον, να αντιληφθούμε κατευθείαν ότι τα δικά μου καλύτερα συμφέροντα, ή τουλάχιστον ένα από τα δικά μου καλύτερα συμφέροντα, είναι να εγκαταλείψω τις επιθετικές σκέψεις. Δεν με εξυπηρετούν. Αρρωσταίνω με αυτές τις σκέψεις
Παρά θεραπεύουμε, παρά προστατεύουμε. Οι επιθετικές σκέψεις, επειδή περιέχουν επίθεση, δηλαδή φόβο, υποχρεωτικά με κάνουν να νιώθω ανασφαλής. Μέσα στο ίδιο μου το σπίτι που είναι ο νους. Άρα, ας εγκαταλείψουμε τις επιθετικές μας σκέψεις, ας στρεφόμαστε στον οδηγό που ξέρει μέσα μας τι είναι το σωστό, το ορθό και το γαλήνιο για μας και ας έχουμε μια υπέροχη συνέχεια. Καλή συνέχεια. Χαίρετε.